Καημένε καραγιόζη, κανένας δεν σε σώζει. Σε πήρανε χαμπάρι προφανώς. Δεν έχεις κάποιο φίλο και τρώεις πάντα ξύλο, μα δεν τα βάζεις κάτω ευτυχώς. Στη φτωχική καλύβα με μόνο κάτι λίγα και με τον κολλητή με τα μαθήματά σου και με την πόνη. Οικογένεια, ωραία γλέντια. Γεια σου πατέρα μου. Γεια σου άντρα της μάνας μου. Γεια σου παιδί της γιαγιάς μου. Κολλητήρια, πρόσοχη. 1-2. Αμάν μέστρο, μας ξεθέωσες. Είδες η καράβλα μου και θα βγουν οι ξύρες να κάνουν μπάνιο. Θύμισέ μου να σου δώσω μπουρμπουάρ αύριο, γιατί σήμερα δεν έχω ούτε ψηλά ούτε χοντρά. Βλέπω σήμερα έχουν έρθει τα καλύτερα παιδιά της Πάρου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μπα, μάλλον έκλεισα το μικρόφωνο και δεν ακούστηκα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μάλλον δεν φάγατε αρκετά. Με το 3 πείτε μου ένα δυνατό καλησπέρα. 1, 2, 3. Καλησπέρα. Τώρα μάλιστα ξεβούλωσαν και τα αυτιά μου, γιατί από τα μπάνια που έκανα στο Λολαντόνι είχαν βουλώσει. Σε αυτό μάλιστα είχε κάνει φωλιά και ένα μικρό καβουράκι. Πατέρα, από τις φωνές τρόμαξα και μου έφυγαν τα τσίσα. Δεν πειράζει. Τώρα βέβαια λες και το βρακί σου και το έχεις πεντακάθαρο όλο τον τελευταίο μήνα που το φοράς. Δεν ήταν το δικό μου βρακί, είχα πάρει το δικό σου. Γιατί πήρες το δικό μου? Άστο τώρα έτσι βροχμένο για να σφουγγαρίσουμε. Γορίλα, μην αδιαφορείς για το παιδί σου, γιατί θα πάρω το χαμόγελο του παιδιού και θα τους πω ότι δεν μας προσέχεις. Εγώ βρε δεν σας προσέχω. Την προηγούμενη εβδομάδα δεν σας είχα βγάλει έξω που έβρεχε για να κάνετε μπάνιο. Δεν σας μαγειρεύω μια φορά το μήνα. Τι άλλο θέλετε? Είστε αχάριστοι. Εμένα πατέρα, η κοιλιά μου κάνει περίεργους θορύβους και το βράδυ δεν μπορώ να κοιμηθώ. Φαίνεται δεν έχεις καλή ηχομόνωση. Εμένα η κοιλιά μου παίζει ταμπούρλο. Εμένα βιολί. Εμένα είναι σαν να βαράνε drums. Εσείς είστε μουσικά ταλέντα. Μην σταματήσετε την εξάσκηση. Για μιλήστε μου για το σχολείο σας.
Εσύ Μυρικόκο, πώς θα πας με το σχολείο? Άσε ρε μπαμπάκο, τώρα που έχουμε εξετάσεις έχω πολύ άγχος. Γιατί ρε Μυρικόκο έχεις άγχος? Αγχώνομαι αν θα διαβάσει καλά ο διπλανός μου. Αχ βρε Μυρικόκο, εσύ θα γίνεις ξεφτέρι. Γορίλα, μη ρηρωνεύεσαι το μικρό, γιατί δεν θα συγκρατηθώ. Βρε, αυτός είναι γιος μου. Και εμένα αδελφός μου. Πρόσεχε πως μιλάς. Δεν ξέρω πώς θα σου φέρω την άλλη φορά, γιατί έχω πολύ άγχος αυτή την περίοδο. Και το άγχος μου προκαλεί νεύρα. Άντε μην ξεσπάσω σε σένα. Εσύ ρε Σκορπιά έχεις άγχος? Ναι ρε Γορίλα, αγχώνομαι πολύ και δεν μπορώ να κοιμηθώ. Γιατί παιδί μου? Γιατί νομίζω ότι θα με βάλουν φυλακή. Γιατί το πιστεύεις αυτό ρε Σκορπιέ? Γιατί όπου πάω κλέβω τις εντυπώσεις. Εντάξει ρε Σκορπιέ, άσε τα αστεία. Για πες μου, στο διαγώνισμα των μαθηματικών πόσο πήρες? Πήρα 10. Μπράβο, συγχαρητήρια, το είδες? Ναι, όταν του είπα στον κύριο ότι έγραψα τέλεια, μου έδωσε 2 μούτζες. Γιατί ρε Σκορπιέ δεν είχες διαβάσει καλά? Αφού ρε Γορίλα ο κύριος δεν με άφησε να κάνω μάθημα, με έβγαλε έξω. Γιατί μωρό μου γλυκό, εσύ που είσαι τόσο αθώο, ήρεμο και καλό παιδί, τι έκανες? Τι μπορεί να έκανες εσύ? Είσαι ένας άγγελος. Έλεγα διάφορες εξυπνάδες στην τάξη και ο κύριος με έδειξε με το χάρακα και μου είπε «Στην άκρη αυτού του χάρακα υπάρχει ένας καλικάτζαρος που κάνει τις αχλαμάρες». Και γιατί σε έδιωξε? Γιατί τον ρώτησα σε ποια άκρη του χάρακα υπάρχει αυτός ο καλικάτζαρος. Για να σας κάνω μια ερώτηση, να δούμε ποιος θα απαντήσει. Ποιο είναι το πιο γρήγορο πράγμα στον κόσμο? Πατέρα, το πιο γρήγορο πράγμα είναι η σκέψη. Γορίλα, το έχω. Είναι ερώτηση για τα 10.000 ευρώ. Γορίλα, το πιο γρήγορο πράγμα είναι το φως. Πατέλα, λένε σαχλαμάρες. Εγώ χθες που έφαγα τη μουχλιασμένη φασολάδα, με έπιασε κόψιμο και στην τουαλέτα ούτε το φως πρόλαβα να ανάψω, ούτε πρόλαβα να σκεφτώ τίποτα. Χαχα, τι λες ρε πιτσικόκο? Γορίλα, δεν πάει άλλο, όλο κοροϊδεύεις το μικρό. Θα νευριάσω και θα σου κάνω κανένα self-test να το ευχαριστηθείς. Πατέλα, κατέβανε ρε να σε ρωτήσω ρε κάτι κι εγώ. Για πες. Πες μου τι διαφορά έχει το πεπόνι από το παγόνι. Δεν ξέρω, για πες μου. Το πεπόνι παγώνει, αλλά το παγόνι δεν πεπόνι. Κολλητήρια, σοβαρευτείτε. Ας μιλήσουμε και για κάτι χρήσιμο. Ξέρετε τι είναι η ανακύκλωση? Μπαμπάκο, να πω εγώ πρώτος. Για πες μας ρε σπόρε. Γορίλα, μην κοροϊδεύεις το παιδί σου, γιατί δεν θα έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Στο είπα και πριν, δεν μ' ακούς. Ναι ρε μπαμπάκα, ανακύκλωση είναι όταν καθόμαστε κάτω σε ένα κύκλο και τρώμε σουβλάκια. Τι λες και εσύ ρε μικρή, αυτό είναι ανακύκλωση. Για πες εσύ ρε έξυπνε. Να πω εγώ ρε Γορίλα. Το ακούω στο σχολείο μου το λέει ο δάσκαλος κάθε μέρα. Άντε, δεν πες μας. Να πω ρε Γορίλα. Ρε μη με λες Γορίλα, πες μας επιτέλους. Σήμερα ο δάσκαλος με ρώτησε τι ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος και του απάντησα ότι ήταν ποδοσφαιριστής. Μετά με ρώτησε πώς το κάνει 2 και 2 και εγώ το απάντησα 22. Ο δάσκαλος μου είπε κάθε μέρα να κυκλώνεις τις ίδιες αχλαμάρες. Πατέρα, να πω εγώ. Για πες βρε κολλητήρι. Πατέρα, ανακύκλωση είναι όταν ξαναχρησιμοποιούμε τα πλαστικά, τα χαρτιά και το αλουμίνιο και έτσι να μολύνουμε το περιβάλλον. Μπράβο κολλητήρι, εσύ θα πας μπροστά.
Ναι, θα πας μπροστά με την όπισθεν. Για πείτε στα παιδιά, τι παράσταση θα δούμε σήμερα. Πατέρα, να πω πρώτος. Εντάξει, για να σε ακούσουμε. Σήμερα, παιδιά, θα δείτε πόσο δυνατός και γενναίος είναι ο μπαμπάς μου. Οι άνθρωποι πετούν συχνά πολλά σκουπίδια και βρωμίζουν το περιβάλλον. Έτσι δημιουργήθηκε ένα φοβερό σκουπιδοτέρας. Ο μπαμπάς μου θα πάει να το πολεμήσει. Μπράβο βρε κολλητήρια, ωραία το είπατε. Πάμε μέσα να φάμε πριν ξεκινήσει η παράσταση. Τι έχει το ψυγείο, μπαμπακά? Δεν ξέρω, ούτε και εμένα μου μιλάει. Πάντως έχει δροσερά παγάκια και αέρα κομπανιστό. Αυτό το φάγαμε και την περασμένη εβδομάδα. Καλά, σήμερα θα τηγανίσουμε φακές και θα ψήσουμε καλαμάκια από φασόλες. Αλλαία, ετοίμασε το φαγητό μας. Γεια σου πολυχρονεμένε μου Πασά. Ήρθα αμέσως. Μόλις με κάλεσες. Στις διαταγές σου. Ήθελα να συζητήσω τη βοήθειά σου για ένα σοβαρό πρόβλημα του περιβάλλοντος. Χθες που πήγα στο δάσος για να περπατήσω και να αναπνεύσω οξυγόνο, είδα ένα τέρας. Στο δάσος τώρα πια δεν πηγαίνει κανείς. Οι άνθρωποι είναι δυστυχισμένοι, μα πιο πολύ τα παιδιά, γιατί δεν μπορούν να παίξουν και να χαρούν. Θέλω να βρω κάποιον γενναίο για να το σκοτώσει και να γλιτώσουμε. Αλήθεια, Πασά μου, υπάρχει τέτοιο τέρας? Αφού το είδα σου λέω, είναι πολύ μεγάλο και έχει δόντια κοφτερά. Θα πάω να ψάξω να βρω έναν γενναίο για να το σκοτώσω. Για αμοιβή θα του δίνω σουβλάκια για 1 μήνα. Τρέχω, Πασά μου, να βρω κάποιον, μήπως γλιτώσουμε αυτό το κακό που μας βρήκε. Τρέξε Χατζιαβάτη, ελπίζω να μου φέρεις καλά νέα. Πριν ξεκινήσεις, έλα στο παλάτι να σου δώσω την αμοιβή σου για την βοήθειά σου. Αχ, Πασά μου, πάντα γενναιόδωρος είσαι. Χωριανή.
Χωριανοί, ακούσατε. Ψάχνουμε έναν ατρόμητο για να σκοτώσει το σκουπιδοτέρας. Ο Πασάς υποσχέθηκε ότι θα του δίνει σουβλάκια για 1 μήνα. Ρε Παναθεμάτων, ποιος μιλάει για σουβλάκια και μου άνοιξε η όρεξη πρωί. Αν ξυπνήσουν τα κολλητήρια θα είναι πεινασμένα και θα με τρελάνουν. Είναι ένα τέρας πολύ μεγάλο. Το μάτι θα σου βγάλω. Όποιος θέλει να κερδίσει αμοιβή να βγει έξω. Χατζατζάρι θα στις βρέξω. Αν το σκοτώσουμε θα κάνουμε πανηγύρι. Πάρει στο κεφάλι ένα ποτιστήρι. Αχ, από πού ήρθε αυτό? Τι φωνάζεις βρε αθεόφοβε έξω από τη βίλα μου? Βοήθα μας Καραγκιόζη, χανόμαστε. Ένα τέρας στο δάσος θα μας φάει όλους. Κάνε κάτι και ο Πασάς θα σου δώσει για αμοιβή 1000 σουβλάκια. Μόνο 1000, αυτά δεν θα φτάσουν ούτε για μένα. Τι θα φάνε τα κολλητήρια μου? Βρε εσύ, θα σου δώσει όσα θες. Πήγαινε να βοηθήσεις να σκοτώσουν το τέρας. Έχω τελαλήσει και έχω ειδοποιήσει όλους να βοηθήσουν. Έχουν αρχίσει και να πηγαίνουν να το σκοτώσουν. Πήγαινε κι εσύ. Άσε ρε Χατζατζάρι, να πάνε πρώτα οι άλλοι να τους φάει, ώστε όταν πάω εγώ να έχει χορτάσει και να μην με φάει. Καλά, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Εγώ πάω να το πείσω όσους περισσότερους μπορώ. Για να πάω να δω κι εγώ τι γίνεται με αυτό το τέρας. Ωραίο δάσος. Θα έρθω εδώ μια μέρα με τα κολλητήρια μου να κάτσουμε και την αγλαΐα. Μπας και ξεχάσουν την πείνα τους. Αλλά όπως είπε και ο Χατζιαγάτης, δεν υπάρχει κανένας. Έχουν τρομάξει από το σκουπιδοτέρας. Σαν να ακούω κάποιον να έρχεται. Καλώς τον Σταύρακα. Πώς από εδώ? Καραγκιόζακο μου, ήρθα να πω 2 λογάκια με το τέρας κι άμα λάχει θα το σκοτώσω. Σταύρακα, πρόσεχε μη σου φάει κανένα μουστάκι. Μόλις το δω θα του πετάξω το κομπολόι και δεν θα καταλάβει από πού του ήρθε. Δεν ξέρει με ποιον έχει να κάνει. Όπα, τι ακούγεται έτσι? Ρε εσύ, τι είναι λένε από τα κάτω? Ρε Σταύρακα, απ' τα παντζάκια σου τρέχουν. Βρε Καραγκιόζη, που μήπως σου βρίσκεται κανένα βρακάκι? Νομίζω ότι τα έκανα πάνω μου. Ρε Σταύρακα, εδώ δεν φοράω ποτέ βρακί και θες να έχω και δεύτερο. Ωραία, να είναι μεγαλύτερα από ό,τι φανταζόμουν.
Σταύρακα, πρόσεχε, έρχεται κατά πάνω σου. Ρίξτε το κομπολόι σου. Αμάν πάει ο Σταύρακας. Άτιμος σκουπιδοτέρας, κάτι πρέπει να κάνουμε. Σαν ακούω κάποιον. Καλώς το μορφωνιό. Ρε μορφωνιέ, έφερες και κανόνι μαζί σου. Τι λες Καραγιόζη, ποιον κανόνι λες? Τούτο εδώ. Αυτό δεν είναι κανόνι, είναι το μητάκι μου. Αν σε δει, το σκουπιδοτέρας θα τρομάξει τόσο που θα τρέξει να ξεφύγει. Πω, τι άσχημο τέρας. Μορφωνιέ, μην το προσβάλλεις, γιατί θα νευριάσει και θα μας κάνει μια χαψιά. Φοβάμαι, θέλω τη μαμά μου. Μορφωνιέ, δώσ' του μία με τη μύτη σου για να το σκοτώσεις. Wait, μαμά μου, φοβάμαι. Αχ, πάει ο μορφωνιός. Δεν θα μείνει κανείς. Βοήθεια! Βλέπω να έρχεται ο Μπαρμπαγιώργος. Καλώς τον Θιούλη μου. Ωραία, τι γίνεται εδώ, πολύ σταματά ακούω. Θιούλη μου, σώσε μας. Εδώ είναι ένας σκουπιδοτέρας που θα μας φάει όλους. Μέχρι τώρα έχει πάρει το Σταύρακα και το Μορφωνιό. Ωραία, ώστε εδώ είναι αυτή η σαύρα που λένε όλοι ότι τρώνε ανθρώπους. Θα βγάλω το τσαρούχι και θα του δώσω μία. Ωραία, τι κάνει έτσι. Θείε μου, πρόσεχε, θα έρθει το τέρας. Τι άσχημο τέρας που είναι τούτο. Πω, τι έκαναν οι άνθρωποι. Βέβαια, από τότε που βγήκε το πλαστικό, όλοι πετάνε πολλά σκουπίδια. Έλα εδώ να σου δώσω μια με την κλίτσα. Πάρε μία μάνα μου. Κάτσε τώρα να βγάλω το τσαρούχι να σε αποτελειώσω. Να, μια για το καλορίσκο κι άλλη μια. Θείε, πρόσεχε, μην βγάλεις το τσαρούχι. Γιατί θα πεθάνουμε όλοι. Ωραία μάνα μου, αυτό θα με φάει. Τον έπιασε το τέρας. Άσε με κάτω ρε Σιμωμούρ, ώρα που με πας.
Τι κακό μας βρήκε. Αυτό το τέρας θα μας εξαφανίσει όλους. Αν συνεχίσει έτσι, δεν θα μείνει κανείς. Και αν δεν μείνει κανείς, εγώ ποιον θα κοροϊδεύω. Πώς θα τρώω τζάμπα. Πρέπει να σκεφτώ κάτι γρήγορα. Μόλις μου ήρθε μια ιδέα. Έλα τώρα μικρό άσχημο τερατάκι. Πουλ. Έλα, σου έχω φέρει φρέσκο φαγητό. Έχει απ' όλα. Πλαστικό, χαρτί, αλουμίνιο. Μπες μέσα να κάνεις πάρτι. Έλα, πλησιώσε. Έτσι, μπράβο. Ψάξε να βρεις την οικογένειά σου. Τέλεια. Τώρα κάτσε μέσα και πήγαινε στην ανακύκλωση. Πού είσαι Πασά, να σου πω τα νέα. Άρχισε να ψήνεις φουλάκια. Ωραία γλέντια. Χωριανοί, βγείτε όξω. Πάει το τέρας. Να ήταν κι άλλο. Ευχαριστούμε Καραγκιόζακιο. Πώς τα κατάφερες? Εσύ είσαι ένας πραγματικός ήρωας. Το έστειλα εκεί που θα έπρεπε να είναι. Στον κάδο ανακύκλωσης. Μπράβο Καραγκιόζη. Και εγώ από εδώ και πέρα θα κάνω ανακύκλωση και θα προσέχω πολύ το περιβάλλον μας. Πάω τώρα στη Σταύρνα που με περιμένει. Να της πω τι μας συνέβη σήμερα. Γεια σου Καραγκιόζακιο μάγκε. Σε ευχαριστούμε Καραγκιόζη. Παραλίγο να μου χαλάσει τη φατσούλα μου. Και μετά πώς θα με αγαπούν τα κορίτσια? Ευτυχώς μορφωνιέ, σώσαμε τη βιτρίνα. Ουίτ μαμά μου, τι πήγα να πάθω? Θα πρέπει να μην πετάμε σκουπίδια και να μην βρωμίζουμε το περιβάλλον. Όταν κάτι ανακυκλώνεται πρέπει να το πετάμε στο σωστό κάδο. Φεύγω τώρα γιατί θέλω τη μαμά μου για να κλάψω με την ησυχία μου. Μαμά! Ωραία νηψιούδη μου, εσύ μας έσωσες, να σε φιλήσω. Όχι Μπάρμπα, άστα το φιλί, βρωμά σκορδαλιά. Πρέπει να βάλουμε καλά στο τσερβέλο μας, να κάνουμε ανακύκλωση και να μην πετάμε όλα στα σκουπίδια. Εγώ στη στάνη θα έχω ένα ταγάρι για να πετάω το πλαστικό, το γυαλί και το αλουμίνιο. Μπράβο! Πολύ ωραία τα λες. Όλοι να θυμόμαστε να πετάμε τα υλικά που ανακυκλώνονται στους κατάλληλους κάδους ανακύκλωσης που έχουν αυτά τα δοσίμα με τα 3 κυκλικά βελάκια. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Ραντεβού στην επόμενη παράσταση. Αβάντι μαέστρο. Ένα ματιανό να του γιορτάσουμε. Βάντι.